Είμαστε με τον Χουάν Φρανσίσκο Βάριος Μαρτίνες. Εγώ θα σε λέω Χουάν. Και Χουάν, un colombiano en Salónica, ένας Κολομβιανός στη Θεσσαλονίκη. Από ποια πόλη της Κολομβίας είσαι καταρχήν? Είμαι από τη Μπαρανκίγια. Μπαρανκίγια. Μπαρανκουίλα κατά του ελληνιστή. Αχα, Μπαρανκίγια, να το λέμε σωστά. Πόσα χρόνια είσαι στην Ελλάδα? Είμαι, το καλοκαίρι θα κλείσω 25 χρόνια. 25 χρόνια. Στη Θεσσαλονίκη? Όλα τα χρόνια. Όλα τα χρόνια σου είσαι εδώ? Ναι. Δεν πήγα πουθενά αλλού. Wow! Τι σε έφερε στη χώρα μας, πώς ήρθες στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη? Ήρθα πρώτα-πρώτα για σπουδές και για την αδελφή μου, και μια αδελφή εδώ. Για σπουδές τι έχεις σπουδάσει εδώ? Είμαι μαθηματικός εδώ στο Αριστοτέλειο. Τελείωσα το 94 εκεί. Δούλεψες ως μαθηματικός? Όχι, δεν πρόλαβα, δεν δούλεψα ποτέ. Τι σε κέρδισε? Τι σε κέρδισε, αυτό θέλω να μας πεις. Κέρδισε η μουσική. Ωραία, άρα είσαι μουσικός και τραγουδιστής να πούμε. Ναι, φυσικά. Και πολύ καλός performer γιατί σε έχω δει live. Πες μας λοιπόν, πες μας καταρχήν τι όργανα παίζεις. Λοιπόν, παίζω καταρχήν λάτι μουσική, λατινοαμερικάνικη μουσική και παίζω ό,τι έχει σχέση με τα κρουστά. Παίζω τα τιμπάλες, αυτά που έπαιζε ο Τίτο Πουέντε, τιμπάλες, κόγκας, μπόγκος και τα άλλα τα κρουστά που είναι μικρότερα, γουίρο, μαράκες, αυτά. Ωραία, θέλω... Και τραγουδάω φυσικά. Και φυσικά τραγουδάς και πολύ ωραία. Θέλω τώρα να μας πεις για τους Αρώμα Καρίβε, γιατί είσαι από τους πρώτους που ξεκίνησαν το θρυλικό Latin ελληνικό group. Στα 90's τώρα πάμε, έτσι. Ναι. Και να πούμε ότι είσαι αυτός που βρήκες, που σκέφτηκες και το όνομα Αρώμα Καρίβε. Ακριβώς, ναι. Με τα παιδιά είμαστε μια παρέα από το 1994. 30 Απριλίου ήταν η πρώτη μας συναυλία. Πού ήταν η πρώτη? Πού κάνατε την πρώτη συναυλία? Ήταν πάνω σε ένα πλοίο. Ήτανε, θυμάμαι, την Ανάσταση. Στα Μουδανιά, στα Νέα Μουδανιά πρέπει να ήταν. Και με τα παιδιά πορεύτηκα 12 χρόνια στην αρχή, μέχρι το 2007 που ήμουν μαζί τους. Μετά είχα ένα μικρό διάλειμμα, και ξαναήρθαμε πάλι μαζί πριν ένα χρόνο. Ξανά η μπάντα στη Θεσσαλονίκη. Και πες μας λίγο και για την μπάντα Λατίνικο. Ναι, με την μπάντα Λατίνικο ξεκίνησα αμέσως μετά, είχα τελειώσει την εργασία με τα παιδιά, διέκοψα ας πούμε με τα παιδιά από τους μπάντα Λατίνικο και μέχρι τώρα μαζί τους. Και να πούμε όμως ότι διδάσκεις παράλληλα και ισπανικά, είσαι και καθηγητής ισπανικών, έτσι. Ναι. Εδώ στη Θεσσαλονίκη πόσα χρόνια Χουάν τώρα? Αυτό το ξεκίνησα, τα ισπανικά τα ξεκίνησα το 2003. Ξεκίνησα να κάνω μαθήματα. Ωραία. Για να σου πω τώρα, αγαπημένη Κολομβιάνο, πώς σου φαίνεται η Θεσσαλονίκη, πώς σου φάνηκε όταν πρώτο ήρθες? Κοίταξε, όταν πρώτο ήρθα έλεγα μέσα μου, αμάν, παράδεισος. Είναι εδώ. Δεν είχε και πολλά αυτοκίνητα, λίγος κόσμος, ναι, το 89. Και επίσης μοιάζει πολύ η Θεσσαλονίκη, μοιάζει πολύ με την Μπαρανκίγια. Γιατί βρέχεται, ξέρεις, έχει θάλασσα, έχει λιμάρι, όπως και η Μπαρανκίγια. Οι Θεσσαλονικείς πώς σου φαίνονται ως άνθρωποι? Είναι καλοί άνθρωποι, αυθόρμητοι, ωραίοι. Γενικά εμείς οι Έλληνες έχουμε κοινά χαρακτηριστικά με τους Κολομβιανούς. Πώς. Στο χαρακτήρα, στη συμπεριφορά. Έχουμε στον τρόπο διασκέδασης, στον τρόπο πώς κάνουμε το χιούμορ, αυθορμητισμός, ξέρεις, την τρέλα που κουβαλάμε. Ωραία. Θέλω τώρα να σε πάω στη χώρα σου και να μας πεις ποιο φαγητό της Κολομβίας είναι γνωστό διεθνώς. Ποιο πλάτο κολομβιάνο? Αυτό που περισσότερο είναι το bandeja paisa. Και ίσως και τα άλλα με πλάτανος που λένε, τα πατακόνι και όλα αυτά. Το δικό σου αγαπημένο φαγητό της χώρας σου ποιο είναι? Είναι το arroz con coco, που είναι ρύζι με καρύδα. Και το αγαπημένο σου ελληνικό φαγητό? Μου αρέσουν πολλά, αλλά το αγαπημένο είναι το παστίτσιο. Μαγειρεύεις κιόλας? Ναι, βέβαια, μαγειρεύω. Έχω σπεσιαλιτές στο κιμά, κάνω ωραίο κιμά. Ωραία.
Χουάν, θέλω τώρα να σε ρωτήσω κάτι που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί. Έλα. Επειδή η χώρα σου αδίκως συνδέεται στο μυαλό πολλών ανθρώπων με ένα συγκεκριμένο ναρκωτικό, θα ήθελα να μας πεις τα όμορφα πράγματα που βγάζει η χώρα σου, η Κολομβία. Καταρχήν είναι ο καφές που βγάζετε, έτσι, καφέ κολομπιάνο. Ναι, βεβαίως. Τι άλλο? Βεβαίως. Ναι, να σου πω ότι εγώ πριν, μάλλον αυτό όταν μου λέγανε για αυτό το πράγμα, το ναρκωτικό που είπες, μάλλον τότε. Και λέω γιατί δεν τους λέω καλύτερα να πάνε εκεί να δουν ότι η Κολομβία είναι αλλιώς, ότι δεν είμαστε έτσι, ότι η Κολομβία παράγει και καφέ, παράγει ζάχαρη, είμαστε η πρώτη χώρα σε παραγωγή σμαραγδίων, εσμεράλδας. Έχουμε άνθρακα, πετρέλαιο. Η Κολομβία έχει πολλά πράγματα να δεις. Ζάχαρη και μπανάνες έχουμε. Και μπανάνες, ορίστε. Θέλω τώρα, και να μην ξεχάσουμε και το ποδόσφαιρό σας, έτσι. Ναι, και τα τελευταία χρόνια το ποδόσφαιρο, ναι. Βαλτεράμα, Ασπρίγια, η Γήτα και όλοι αυτοί οι θρύλοι, η δεκαετία 90 είχατε σούπερ ομάδα Σελεξιόν Νασιονάλ. Ήταν ομαδάρα, ναι. Εμείς νομίζαμε ότι θα βγαίναμε παγκόσμιοι πρωταθλητές τότε. Θα μπορούσατε, ναι. Εγώ ήμουν μαζί σας πάντως τότε. Αλλά έγιναν διάφορα περίεργα και άστα. Άλλη ιστορία αυτό. Λοιπόν, τώρα θα σε ρωτούσα πόσο συχνά πηγαίνεις στην Κολομβία. Ξέρω βέβαια ότι είναι μακρινό ταξίδι και αρκετά ακριβό, έτσι. Ναι. Πόσο συχνά πηγαίνεις? Συνήθως κάνω 6 με 7 χρόνια. Ίσως φέτος, πρώτο Θεός, τον Δεκέμβριο λέω. Να δούμε. Πες μου λίγο για τον καιρό εκεί. Τι καιρό κάνει στη χώρα σου? Λοιπόν, λένε για την Κολομβία ότι έχει τις 4 εποχές μαζεμένες στη χώρα, ξέρεις. Στο κέντρο που είναι η πρωτεύουσα, η Μπογοτά, που είναι σε υψόμετρο, εκεί λέμε ότι είναι το χειμώνα. Είναι ο χειμώνας εκεί, ξέρεις. Λίγο παρακάτω, κέντρο δυτικά, είναι μια πόλη που λέγεται Κάλι, εκείνη την περιοχή, είναι σαν είναι την φθινόπωρο προς άνοιξη, φθινόπωρο ένα πράγμα. Και υπάρχει μετά το Μεντεγίν που είναι μια πόλη που είναι, λέμε ότι έχει εκεί αιώνια άνοιξη. Και το κομμάτι της Βόρειας Κολομβίας επάνω, από εκεί που είσαι εσύ. Ναι, από εκεί που είμαι εγώ. Έχουμε καλοκαίρι συνέχεια, όλο τον χρόνο. Έχετε συνέχεια καλοκαίρι. Ωραία, πες μου για τις παραλίες σας λοιπόν στην περιοχή σου, πώς είναι? Οι παραλίες. Κοντά στην πόλη μου, στην Παρακίγια, έχουμε πόλεις όπως εδώ, Θεσσαλονίκη, Μηχανιώνα, Άγιες Τριάδες, αλλά εκεί ξέρεις, επειδή είναι στο Ατλαντικό, έχει πολλά κύματα, δεν πηγαίνει πολύ ο κόσμος. Και οι παραλίες οι ωραίες είναι λίγο απομακρυσμένες, είναι στη Καρταχένα, Σαντα Μάρτα, λίγο. Σαν να λέμε εδώ Χαλκιδική δηλαδή, πιο έξω από την πόλη, έτσι. Ωραία. Έχεις πάει Χαλκιδική τόσα χρόνια που είσαι εδώ? Ναι, έχω πάει. Πες μου, σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Πρώτο ή δεύτερο πόδι, τι ψηφίζεις? Δεύτερο πόδι. Και έχεις αγαπημένη παραλία από το δεύτερο πόδι? Βουρβουρού. Η Βουρβουρού σ' αρέσει? Ναι. Παραλίες της Χαλκιδικής? Καταπληκτικές. Μπονίτας. Παραδεισένιες. Μπονίτας, ναι. Muy bonitas. Οι καλύτερες παραλίες του κόσμου. Wow. Χουάν, θέλω τώρα να σε ρωτήσω. Θα σε ρωτούσα μάλλον αν μπορείς να ζήσεις μόνιμα στην Ελλάδα, αλλά ζεις εδώ και 25 χρόνια, οπότε είναι λίγο άκυρη αυτή η ερώτηση. Θα σε ρωτήσω λοιπόν αν σκέφτεσαι κάποια στιγμή να επιστρέψεις πίσω στη χώρα σου και να μείνεις μόνιμα εκεί. Κοίταξε, πάντα υπάρχει μια σκέψη, πίσω στο μυαλό μας, ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψουμε. Το λέμε αυτό. Υπάρχει. Δεν λέω για τώρα. Τώρα είμαι μια χαρά, είμαι καλά εδώ. Καλά είμαι. Και τελευταία ερώτηση, Χουάν. Έλα. Μάλλον πρώτη-τελευταία, θα σε ρωτήσω για τον μπερέ που σε βλέπω συνήθως, να το φοράς. Μάλλον είναι το σήμα κατά τεφές. Ναι, αυτό θα λέμε το καλλιτεχνικό, ας πούμε. Look. Ναι. Περιβολή. Μπράβο. Πολύ καλό. Καλλιτεχνική περιβολή, ναι. Θα λέγαμε. Και Χουάν, θέλω να μου πεις και τι ομάδα είσαι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, να σου πω την ιστορία. Όταν ήμουν φοιτητής, υποστήριζα τις ομάδες εδώ της Θεσσαλονίκης, Ηρακλής, Άρης, Απόλλων Καλαμαριάς.
ΠΑΟΚ. Αλλά με τα παιδιά που γνώρισα μετά, τους συμφοιτητές μου, με ρωτούσαν τότε που μιλούσαμε για την εθνική ομάδα της Κολομβίας, Βαντερράμα, Χουάν, και μου λέγανε Χουάν, εδώ τι ομάδα είσαι, λέω δεν ξέρω, δεν έχω. Και μου λένε θα είσαι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ. Και έγινες ΠΑΟΚ από τότε. Και έγινα ΠΑΟΚ. Και πώς έγινα ΠΑΟΚ, γιατί μια φορά πήγα, δεν ξέρω, ήταν αυτό ότι πήγα στο γήπεδο. Πήγες στην Τούμπα. Πήγα στην Τούμπα μια φορά, με πήγανε και τρελάθηκα με την τρέλα και όλα αυτά. Λέω, και θυμήθηκα την πόλη μου, την Μπαρρανκίγια. Την τρέλα που έχουν. Και από τότε είσαι ΠΑΟΚτσής. Ένας ΠΑΟΚτσής. Υποστηρίζω τις φορμάσεις της Θεσσαλονίκης. Αλλά ναι, έχω μια περισσότερη, ας πούμε, μια κλίση προς τον ΠΑΟΚ. Είσαι ένας ΠΑΟΚτσής από την Κολομβία. Ναι, Χουάν. θα σκοτώσουν οι φίλοι μου, δηλαδή. Όχι, θα σκοτώσουν. Θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτή τη συνέντευξη. Να πούμε ότι είμαστε στο French Keys, στη Σοφούλη, σε ένα πολύ ωραίο χώρο. Παίζετε, πες μου. Κάθε Κυριακή παίζουμε εδώ και όσο πάει, όσο είμαστε καλά, θα είμαστε εδώ στο French Keys. Οπότε θέλω να σου ευχηθώ καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις και κάνεις πολλά πράγματα στην πόλη μας. Και με το καλό, όποτε μπορέσεις να πας, να αξιωθείς και να πας στη χώρα σου. Φέτος, σου το εύχομαι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για όλα, Χουάν.